Καλησπέρα. Στην εκδήλωση απόψε της τόμπολας του Σωματείου έχουμε την αρχηγό του βόλεϊ, τη Μαγδαληνή. Χαρήκαμε που σε βρίσκουμε. Εύχομαι να είσαι καλά και εύχομαι και τα καλύτερα για σένα και για το τμήμα βόλεϊ. Καταρχήν, έρχεσαι στην τόμπολα συχνά μαζί με τις συμπαίκτριές σου? Προσπαθούμε έτσι τις Δευτέρες, που είναι και αρχή της εβδομάδας, να συνδυάζουμε έτσι λίγο τόμπολα και είναι λίγο μια παράδοση της Κύπρου. Οπότε ναι, τώρα τα τελευταία χρόνια ειδικά που έχει γίνει και λίγο πιο, όπως βλέπετε, οργανωμένα και λίγο παραπάνω κόσμο, ναι, είμαστε σχεδόν κάθε Δευτέρα. Παρατηρούμε ότι το Σωματείο είναι οργανωμένο σε πάρα πολλούς τομείς και σε ένα από αυτά είναι και το τμήμα βόλεϊ, όπου ο υπεύθυνος ο κύριος Μαλέκος έχει κάνει μια αξιόλογη οργανωτική δουλειά. Και βλέπουμε και την ομάδα σας είναι ανταγωνιστική στην Α2 κατηγορία που βρίσκεται. Πώς τη βλέπεις τη νέα χρονιά για το τμήμα βόλεϊ? Ισχύει ότι υπάρχει αρκετή προσπάθεια. Είναι Β1 κατηγορία κατά ακρίβεια. Υπάρχει αρκετή προσπάθεια από τα στελέχη, από όλους, από το πιο μικρό, από το γραμματέα μέχρι τον ταμεία. Όλοι προσπαθούν είτε να φέρουν νέο αίμα στην ομάδα, να ανεβάσουν τις ακαδημίες μας, που είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Και εμείς μεταξύ μας νομίζω έχουμε δημιουργήσει ένα πάρα πολύ κλίμα οικογενειακό πλέον, ειδικά μετά από τόσα χρόνια. Και μεταξύ μας και οι κοπέλες και ο προπονητής και κάθε χρόνο όποιος έρχεται νιώθω ότι αγκαλιάζουμε παραπάνω τον κόσμο και μας αγκαλιάζει και το σωματείο το ίδιο παραπάνω. Οπότε το κλίμα νομίζω παραμένει οικογενειακό κατά ακρίβεια, άσχετα με το αποτέλεσμα στο τέλος της ημέρας, αλλά σίγουρα προσπαθούμε. Πιστεύεις ότι έχει φέτος η ομάδα δυνατότητα να πάρει την άνοδο στην παραπάνω κατηγορία? Θεωρώ ότι οι παίκτες το θέλουν, θεωρώ ότι υπάρχει θέληση, υπάρχει σίγουρα ταλέντο, υπάρχει σίγουρα αθλητικότητα, ο προπονητής που είναι μαζί μας προσπαθεί. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να το καταφέρει, θα δείξει. Ωραία, ένα τελευταίο μήνυμα στον κόσμο του σωματείου της ομάδας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Θεωρώ ότι υποσχόμαστε καλύτερα αποτελέσματα, παραπάνω νίκες, θέλουμε τριπλάσια στήριξη κάθε χρόνο, όλο και παραπάνω. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και το σωματείο από πίσω, το οποίο εννοείται ότι αν δεν ήταν αυτό δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό. Ωραία, να είσαι καλά και καλή διασκέδαση απόψε. Επίσης, να είστε καλά, να είστε καλά.